παντού να σκορπίζεις της γνώσης το φως και όλοι να λένε να είναι σοφός. Έλα. Μπράβο! Έλα, να το πούμε και στα αγγλικά. Στα αγγλικά, ναι, άναψε το Κώστα. Και ένα στο αγγλικό της Όχι, στα κινέζικα, τσιντζαντζό. Αλίκη, δεν έκανες εκεί. Από μέσα της την έκανε. Αν έκανε. Έκανες ευχή. Ξέχασα. Δεν πειράζει, αυτό θα κάνει ευχή. Ένα παίρνει τώρα. Η καιρούλα μας. Περίμενε. Μην τον εκουνάς. Να ζήσεις σανούλα και χρόνια πολλά. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Aliki. Happy birthday to you. Bravo! Bravissimo! Μπράβο! Και του χρόνου ρε, Αλίκη. Περίμενε, να σβήσει και λίγο ο Χρήστος. Τον βλέπω θέλει λίγο να βάλει φωτιά.